Γεια σε όλους. Σήμερα θα αποκαλύψω ένα αρχαίο μυστικό που πολύ λίγοι άνθρωποι γνωρίζουν, αλλά έχει τη δύναμη να μεταμορφώσει εντελώς τη ζωή σας. Αυτή η ισχυρή μέθοδος έχει χρησιμοποιηθεί για αιώνες για να καθαρίσει την αρνητική ενέργεια, να προσελκύσει την ευημερία και να προστατεύσει τις οικογένειες από την ατυχία. Και το καλύτερο μέρος. Χρειάζεστε μόνο ένα απίστευτα απλό συστατικό. Το αλάτι. Φανταστείτε το εξής. Τα χρέη σας εξαφανίζονται. Οι οικονομικοί αγώνες εξαφανίζονται. Η καριέρα σας ανθίζει, το εισόδημά σας πολλαπλασιάζεται. Και όσοι σας αδίκησαν κάποτε σκύβουν το κεφάλι τους για συγγνώμη. Νιώθεις την τύχη να σε περιβάλλει παντού. Μπορεί να ακούγεται απίστευτο, αλλά είναι απολύτως εφικτό. Αν ξέρετε πώς να ενεργοποιήσετε την καλή ενέργεια και να εξαλείψετε τα αόρατα εμπόδια που εμποδίζουν το δρόμο σας προς την επιτυχία. Το μυστικό βρίσκεται στη σωστή χρήση του αλατιού, μαζί με ένα επιπλέον στοιχείο που θα αποκαλύψω στο τέλος αυτού του βίντεο. Στο Feng Shui και στις πνευματικές παραδόσεις, το αλάτι είναι πολύ περισσότερο από ένα απλό συστατικό κουζίνας. Είναι ένα ισχυρό εργαλείο καθαρισμού. Για αιώνες, οι πρόγονοί μας χρησιμοποιούσαν το αλάτι για να διώξουν την αρνητική ενέργεια, να εξαλείψουν την κακή τύχη και να προσελκύσουν την αυθονία. Ωστόσο, υπάρχει μια κρίσιμη λεπτομέρεια. Αυτό το τελετουργικό δεν πρέπει να γίνεται απρόσεκτα. Ακόμη και το παραμικρό λάθος μπορεί να αποδυναμώσει την αποτελεσματικότητά του ή, χειρότερα, να προκαλέσει το αντίθετο αποτέλεσμα. Γι' αυτό σας προτρέπω να ακούσετε προσεκτικά κάθε οδηγία. Στο τέλος του βίντεο θα μοιραστώ ένα μυστικό που θα ενισχύσει τη δύναμη αυτού του τελετουργικού πολλές φορές. Πριν ξεκινήσουμε, αφήστε ένα σχόλιο παρακάτω με μια ισχυρή επιβεβαίωση του τι θέλετε να προσελκύσετε στη ζωή σας. Για παράδειγμα, είμαι μαγνήτης για την τύχη και τον πλούτο ή θετική ενέργεια ρέει στη ζωή μου. Αυτό όχι μόνο δημιουργεί δέσμευση, αλλά βοηθά επίσης στην ενεργοποίηση της καλής ενέργειας αυτή τη στιγμή. Επίσης, κάντε like αν θέλετε να λαμβάνετε πιο πολύτιμες πνευματικές γνώσεις και μην ξεχάσετε να εγγραφείτε για να μην χάσετε ποτέ ισχυρές τεχνικές για να βελτιώσετε τη ζωή σας. Η υποστήριξή σας με παρακινεί να συνεχίσω να μοιράζομαι αυτές τις πολύτιμες διδασκαλίες, βοηθώντας περισσότερους ανθρώπους να βρουν ειρήνη και ευτυχία στη ζωή τους. Τώρα, ας αποκαλύψουμε τη μυστηριώδη δύναμη του αλατιού και ας μάθουμε πώς να εκτελέσουμε αυτό το τελετουργικό που αλλάζει τη ζωή. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ γιατί το αλάτι έχει τόσο ιδιαίτερη δύναμη στο Feng Shui και στις πνευματικές παραδόσεις? Σε όλη την ιστορία, τόσο στον ανατολικό όσο και στον δυτικό πολιτισμό, το αλάτι θεωρούνταν πάντα ως σύμβολο εξαγνισμού, προστασίας και θετικής ενέργειας. Δεν είναι τυχαίο ότι υπάρχει ένα γνωστό ρητό. Αγοράστε αλάτι στην αρχή του χρόνου. Αγοράστε λάιμ στο τέλος του χρόνου. Ή ότι οι Ιάπωνες έχουν το έθιμο να ραντίζουν αλάτι στα κατόφλια τους για να διώξουν την αρνητική ενέργεια. Στην πραγματικότητα, το αλάτι παίζει βασικό ρόλο σε πολλές πνευματικές τελετουργίες. Μπορεί να έχετε ακούσει για την πρακτική να ρίχνετε αλάτι στον ώμο σας για να αποτρέψετε την κακή τύχη, ή έχετε δει οικογένειες να βάζουν μπολ με αλάτι στις γωνίες των σπιτιών τους για να απορροφήσουν την αρνητική ενέργεια. Αυτές δεν είναι αβάσιμες δυσιδαιμονίες. Έχουν περάσει από γενναίες για κάποιο λόγο. Το αλάτι έχει μια μοναδική φυσική ικανότητα να απορροφά και να εξουδετερώνει την ενέργεια, καθιστώντας το ένα ισχυρό εργαλείο για πνευματικό και ενεργειακό καθαρισμό. Υπάρχει κυρίως σε δύο μορφές, θαλασσινό αλάτι και αλάτι βράχου, που το καθένα φέρει μια ξεχωριστή ενέργεια. Το θαλασσινό αλάτι σχηματίζεται όταν το θαλασσινό νερό εξατμίζεται κάτω από τον ήλιο, αφήνοντας πίσω τους καθαρούς κρυστάλλους αλατιού. Αυτή η φυσική διαδικασία καθαρισμού απομακρύνει τις ακαθαρσίες, αφήνοντας μόνο την ουσία της γης και του ουρανού. Γι' αυτό στο Feng Shui το θαλασσινό αλάτι συμβολίζει τον καθαρισμό, αφαίρεση της αρνητικότητας και προστασία των χώρων διαβίωσης. Εν τω μεταξύ, το ορυκτό αλάτι σχηματίζεται βαθιά κάτω από τη γη για εκατομμύρια χρόνια, απορροφώντας την αρχαία ενέργεια της γης. Αυτό καθιστά το ορυκτό αλάτι σταθεροποιητική δύναμη, βοηθώντας την ισορροπία του Yin και του Yang, ενώ διατηρεί ένα ισχυρό ενεργειακό πεδίο μέσα στο σπίτι.
Αλλά η σημασία του αλατιού εκτείνεται πολύ πέρα από το Feng Shui. Έχει μια αξιοσημείωτη ιστορία. Πριν από τη μαζική παραγωγή, το αλάτι ήταν μια από τις πιο πολύτιμες ουσίες στη γη. Σε ορισμένα σημεία της ιστορίας χρησιμοποιήθηκε ακόμη και ως νόμισμα. Οι Ρωμαίοι έχτισαν έναν ολόκληρο δρόμο, τη Βία Σαλάρια, τον δρόμο του αλατιού, αφιερωμένο στη μεταφορά αυτού του πολύτιμου ορυκτού. Στην Ινδία, το βρετανικό μονοπόλιο στο αλάτι οδήγησε τον Μαχάτμα Γκάντι να οργανώσει την περίφημη πορεία αλατιού του 1930, μια διαμαρτυρία που συνέβαλε στην πτώση της αποικιακής κυριαρχίας. Αυτά τα γεγονότα αποδεικνύουν ότι το αλάτι απέχει πολύ από το να είναι απλώς ένα συνηθισμένο συστατικό κουζίνας, έχει διαμορφώσει την ιστορία. Το αλάτι είναι απαραίτητο όχι μόνο για τους ανθρώπους, αλλά και για τα ζώα. Άγρια πλάσματα, όπως τα ελάφια και οι ελέφαντες, αναζητούν ενστικτωδώς περιοχές πλούσιες σε αλάτι, για να αναπληρώσουν το σώμα τους με ζωτικά μέταλλα. Χωρίς αλάτι, τόσο οι άνθρωποι όσο και τα ζώα υποφέρουν από εξάντληση και αδυναμία. Διαδραματίζει κρίσιμο ρόλο στη διατήρηση της ισορροπίας των ηλεκτρολιτών, υποστηρίζει τη λειτουργία των νεύρων και των μυών και διασφαλίζει την ομαλή λειτουργία του σώματος. Έτσι, αν κάποιος σας πει ποτέ ότι το αλάτι είναι απλώς ένα συνηθισμένο καρύκευμα, υπενθυμίστε του ότι το αλάτι είναι η ίδια η ζωή, ένα θεμελιώδες στοιχείο τόσο της φύσης όσο και της ανθρωπότητας. Πέρα από τα ωφέλη του για την υγεία, αυτό που κάνει το αλάτι πραγματικά ξεχωριστό στο Feng Shui και την πνευματικότητα είναι η ικανότητά του να απορροφά και να εξουδετερώνει την αρνητική ενέργεια. Σε πολλούς πολιτισμούς, πιστεύετε ότι το αλάτι μπορεί να καθαρίσει την κακή ενέργεια, να διαλύσει την κακοτυχία και να δημιουργήσει μια προστατευτική ασπίδα γύρω από τους ανθρώπους και τους χώρους. Αυτός είναι ο λόγος που το αλάτι χρησιμοποιείται συνήθως σε τελετουργίες καθαρισμού για να καθαρίσει τα σπίτια, να διώξει την κακή τύχη και να ενεργοποιήσει τη θετική ενέργεια. Ωστόσο, η απλή χρήση αλατιού δεν αρκεί. Το κλειδί βρίσκεται στον τρόπο που το χρησιμοποιείτε. Αν γίνει σωστά, το αλάτι μπορεί να εξαλείψει τις αρνητικές επιρροές, να προσελκύσει πλούτο, να επιλύσει συγκρούσεις και να ανοίξει πόρτες σε νέες ευκαιρίες. Αλλά αν γίνει λανθασμένα, η αποτελεσματικότητά του μπορεί να μειωθεί σημαντικά. Γι' αυτό πρόκειται να μοιραστώ μαζί σας ένα ισχυρό τελετουργικό αλατιού, μια τεχνική που χρησιμοποιείται εδώ και αιώνες για να καθαρίσει την αρνητική ενέργεια, να προστατεύσει το σπίτι σας και να ενεργοποιήσει την καλή τύχη. Αυτή είναι μια δοκιμασμένη μέθοδος που έχει περάσει από γενιά σε γενιά, η οποία απομακρύνει αποτελεσματικά την αρνητική ενέργεια, σας προστατεύει από το κακό και προσελκύει την τύχη. Ωστόσο, για να λειτουργήσει αυτό το τελετουργικό στο μέγιστο των δυνατοτήτων του, πρέπει να εκτελεστεί σωστά. Ακόμη και ένα μικρό λάθος θα μπορούσε να αποδυναμώσει την αποτελεσματικότητά του. Είστε έτοιμοι να μάθετε αυτό το αρχαίο μυστικό. Μείνετε μαζί μου και θα σας καθοδηγήσω βήμα προς βήμα για το πώς να ξεκλειδώσετε την κρυμμένη δύναμη του αλατιού και να αλλάξετε τη μοίρα σας. Το σενάριο συνεχίζει, με τη διαδικασία βήμα προς βήμα της τελετουργίας, διατηρώντας την ίδια άρθρωση, ύφος γραφής και συνολική δομή. Ενημερώστε με αν θέλετε να συνεχίσω με την πλήρη παράφραση. Ενημερώστε με αν θέλετε να κάνω περαιτέρω βελτιώσεις.